Ναι. Όχι ρε μαλάκα, μία ώρα σύνολο, αλλά μπορείς να τραβήξεις συνολικά. Στα παλιά είναι... Τα περισσότερα είναι μια Στα δευτερόλεπτα. παλιά, ναι, αυτό μπορείς να τραβήξεις συνεχόμενα ρε φίλε. Οπότε δεν είναι άλλη μεγάλα αυτιά. Το τράβηξα μαλάκα! Ρε μαλάκα Σπυρόπουλε! Ρε φίλε! Την ώρα που το έγραφα ρε φίλε, το είπα!